Έλα ρε μπάσταρδε. Θυμάσαι το λάθος που έκανες και πέσαμε κάτω, μπάσταρδε. Τώρα πρέπει να ξανανεβούμε όλο αυτό πάνω, μαλάκα. Κάτσε να βάλω ένα φίλο μου για παρέα, επειδή δεν μπορώ να αντέξω μόνος μου. Πώς πάει, μπρο μου? Τι λέει, τι λέει. Θα παίξουμε γκέιμάκι, θα παίξουμε γκέιμάκι. Ναι, για μπες. Πάστον θα παίξουμε ρε μαλάκα. Ναι, το ραφτιστικό, μπρο, δεν ξέρω, μπρο, δεν μπορώ να παίξω μόνος μου με αυτόν, οπότε σε έβαλα και σε Μαλάκα, μα την Παναγία θα σπάσω monitor. Εδώ είχαμε μείνει επειδή ο μπάσταρds μας έριξε, ωραία. Flashback. Άντε γάμψου, σοβαρά τώρα, μεγάλος. Έλα για σου, δεν κούρασες, μαλάκα σοβαρά τώρα. End of flashback. Πω, είμαι στη Όχι με μέση ρε αυτό, όχι με μαλάκα. αυτό που έρχεται. Τώρα στο άλλο που έρχεται, στο άλλο, έλα εδώ για σου. Δεν θα πάσε κάπου μαν. Γάμω το σόι σου, έλα εδώ ρε πλάκα. Σταμάτα! Μαλακισμένο. Καλά, να πέσω κάτω, μαλάκα. Ωραία, όχι σε αυτό, έλα. Τραβάει φουλ τραβάει φουλ. Πέσει κάτω, ρε, πέσει κάτω και τράβα τον, τελείωσε. Γαμίζω μαλακισμένο! Πηδήξανε! Ρε μαλάκες είστε χάσει! Ρε μαλάκα, πήδα ρε άσκετε! Δηλαδή γιατί παίζουμε το game! Άμα δεν φτιάξουμε εδώ θα τα χαμίσω όλα ρε! Χάμω το σπίτι και την Αφρική ολόκληρη ρε! Ο Γιασού είναι απέσιος, μαλάκα. Δεν γίνεται να αργείς τόσο πολύ ρε μαλάκα! Ωραία. Θυμάστε πως το κάναμε, όταν πάει πίσω πάμε. Όχι, βιαστήκαμε λίγο, αλλά τέλος πάντων, πάμε. Τι διασήκαμε ρε, καθόλου ρε. Πρέπει να πηγαίνουμε σαν ομάδα ρε, μη φοβάστε. Εδώ θέλει timing τώρα, στο επόμενο. Ποιο ρε, μη φοβάστε. Ένα... Ο άλλος πήδηξε μόνος του ρε. Εγώ πήδηξα επειδή λέω πάει, θα το κάνουμε το jump, εύκολο είναι. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Πηδάει νωρίτερα τώρα. 1, 2, 3. Εδώ με εσείς πάμε λίγο πίσω. Μαλάκα γεια σου! Σε τέλειωσα! Μαλακισμένο παιδί! Φτάνει, για σου, φτάνει. Γιατί προχωράτε μπροστά! Προχωράω! Γεια σου! Απλά είναι πάνω και παίρνει όλο το βάρος! The next day. Ωραία, άμα πέσει εδώ για σου, κλείνω. Εγώ είμαι τελευταίος, ο Γιάσο τώρα πρέπει να είναι σημαντικός, δηλαδή... Έλα, περίμενε. 1, 2, 3, πάμε. The next day. Γάμω την πάνω σου. Master. Μόνος του έπεσε. Ωραίος Ορφέα, τον βλέπεις. Σας κράτησα. Είναι πολύ εύκολο το game, Ναι, είναι πιο μεγάλο επειδή είμαστε τρεις. 1, 2, 3, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Μπρο, δεν πηδά τώρα. 1, 2, 3, πάμε. Τι δεν πηδάμε τότε, λέει. Τι λέει ρε μαλάκα Ορφέα. By the way, το είπε καθαρά έτσι, δεν. Απλώς πάμε να είμαστε όλοι λίγο απασχολεί. Ναι, για σω τρέχα, για σω. Ο Γιάσο κάνει overheat. Ψιμ. Γιατί πέφτουμε ρε. Γιατί είμαι τόσο κακός ρε. Έλα. Τι μου τα λες αυτό τώρα ρε, είσαι hater απλώς. Μαλα, εγώ θα σας πρότεινα να κάνουμε ένα τρελό jump. Να κάνουμε αυτό το jump, το βλέπετε. Δεξιά. Αυτό το jump ευθεία. Εκείνο οι σωλήνες. Όχι ο σωλήνας ρε, αυτό που είναι τετράγωνο, αυτό θέλω να κάνω jump. Τετράγωνο ή σωλήνα, είσαι σίγουρος. Τετράγωνο, βγαίνει. Ελάτε εδώ, με shift. Με shift. 1, 2, 3, πάμε. Πήρα για σω. Εκτός άμα είμαστε σε καλό range. Να είμαστε λίγο κολλητά. Ωραία. Περιμένετε. Δεν είναι πανεύκολο. Θα μετρήσω, λέω με το 3. Είναι το νομίζω το πιο λογικό. Με το 3. Αλλά δεν βγαίνει το 3 σε αυτή η μαλακία. Δεν βγαίνει το 3. Ωραία, θα σας πω. Μετά από αυτό. Βγήκε, καλό. Ωραία, και βγήκαμε. Ωραία, ανεβήκαμε πολύ. Με αυτό φτάνουμε νομίζω 800 μέτρα. Άμα απαντήσω τώρα space, αφού θα πέσουμε, για κοιτάξτε. Μπρο, θα πέσουμε και λογικά στην αρχή. Εδώ δυσκολεύει, έχει πάνω αυτό το δύσκολο. Ναι, έχει κάποια περίεργα, τώρα έχει ένα vending π.χ. που γυρνάει. Καλά, αυτό είναι πανεύκολο. Πρέπει να συγκεντρωθούμε πολύ. Ωραία. Το vending δεν είναι δύσκολο ρε. Το vending όντως δεν είναι δύσκολο, να πάμε μαζί απλώς. Ωραία. Πρέπει να... Ελάτε λίγο. Επειδή άμα πέσουμε πέφτουμε λίγο Το ψιλοχαμηλά. vending, Ωραία, τώρα πάμε. Πάμε. Και όταν γίνει Τώρα οριζόντιο, που θα γίνει τέτοιο. full οριζόντιο, full. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Όπα ρε. Ναι, πού πας.
Πω το μάντλ. Εδώ έχει τσουλήθρα. Θυμάστε. Ναι, εδώ θέλει. Όταν έρθει, ξέρετε, είναι εύκολο. Ξέρετε, πάμε. Τραμπολίνο Ωραία. μπροστά, 1, 2, 3, πάμε. Δεν ξέρεις πώς το κουμπίσαμε. Το κουμπίσαμε τον γκολ. 1, 2, 3, πάμε, μάγκες. Αυτό είναι δύσκολο. Πω, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό είναι πολύ δύσκολο. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία, ωραία. Πάμε, πάμε. Από δεξιά προχωρέσουμε. Πάμε, πάμε, δεξιά, Ο δεξιά. Γιάσο δεξιά. είναι πολύ πίσω. Το έχω. Πάμε, πάμε. Πηδήχτε. Αλλά κάτσε, το κατσάραμε. Είδες τι jump έκανα, Ορφέα. Μα. Κατσάραμε άσχημα. Ωραία, πάμε. Πες για σώ. Βασικά είσαι ο κεντρικός, γίνεται εσύ. Κεντρικός Γίνεται, γίνεται, απλά ελάτε πρέπει πιο κοντά. πρέπει να πέσουμε εμείς έτσι. Να το. Ωραία. Προπαρή. Δεν τα κόμπησα. Τα κόμπησα. Μπράβο. Ωραία, αυτό ήταν νομίζω, δεν έχει Και άλλο. είναι κι άλλο Έχει ένα. ακόμα ένα. Εδώ, Ω, όχι ρε μάγκες. Κάνε... Όχι. Μπράβο, πες. Γιατί δεν το πατάς, γιατί δεν το πατάς. Το Βελός- πατήσαμε, Α, το πατήσαμε. ωραία. Κάτσε. Ωραία. Περιμένετε. Ωραία, εδώ θέλει όλοι μαζί. εδώ Είναι θέλει όλοι τούβλα. μαζί. Όλοι μαζί. Ωραία. 1, 2, 3, πάμε. Εδώ δεν πρέπει να μείνει κανείς πίσω. Σιγά. Θα πρέπει να είμαστε μαζί. Ωραία. Ωραία, Ω, space. εδώ. Πατήστε space. Εδώ δεν είναι πανεύκολο. Να τα λέμε. Είναι εύκολο. Άκου, με ένα άτομο είναι εύκολο. Εγώ Με το ένα άτομο έβγαλα. είναι πανεύκολο. Με 3 άτομα πρέπει να το πατάει. Όχι. Όχι, εντάξει, δεν είναι κάτι. Απλώς περιμένουμε να φύγει το πρώτο τρένο. που Έχει το φύγει. πρώτο και ακολουθάς από πίσω. Αλλά το Ωραία, επόμενο. ωραία, στο άλλο, Το περίμενε. επόμενο πρώτο φεύγουμε κατευθείαν όταν φύγει. Και οκ. πρέπει να τον τζάρουμε. Ωραία, περιμένετε. Πάμε. Έτσι. Nice. Ωραία, 1, 2, 3, πάμε. Πολύ πίσω. Πάμε. Κλείνει. Ωραία, 900 μέτρα, πάμε να 900 παίξουμε μέτρα. γκέι. Give me a little dance. Give me a little dance. Let's go, chat! 3-2-1. Πάμε Ακούσε δυνατό. τι λέει. Α, the elevator Αντί, of success. Μάγκες, είμαστε out. Let's go, πήγαμε την κόλαση. Στηρίξαμε χιλιάρικο. Καλά, για σου, εσύ με τόσα λάθη που έχεις κάνει δεν πρέπει μόνο να φύγεις από την κόλαση. Εσύ πρέπει να πας σε πιο κάτω, μαλάξα. Πού εδώ, ρε. Ο Γιάσο μπερδεύτηκε, δεν πειράζει. Θα πέσω κι εγώ. Άραξε. Το σώζουμε. Τσίλα ρε. Εδώ πάνω. 1, 2. Άραξε, είναι πολύ εύκολο τζαμ. Και Ωραία. μετά το σκεφτεί, δεν Εγώ χρειάζεται θα να φύγει. πω. Εντάξει, απλώς δεν θέλει στέψη, απλώς πρέπει να το πηδήξουμε για τζάρουμε. ανεβούμε, πρέπει να Δεν χρειάζεται πηδήξουμε να για με ανεβούμε. Δεν χρειάζεται. Ναι, πρέπει να πηδήξει νομίζω. Πρέπει. Α, όχι, δεν πρέπει. Αλλά προχωράς αριστερά απευθείας. Αριστερά. 1, 2, 3. Πάμε. Μπράβο ρε μαλάκι. Μπράβο, για σου, έπαιξε λίγο νορμά. Αυτό σχετικά εύκολο. μάλλον. Γεια σου, bro. Ωραία, περίμενα να δούμε που πάει. Ωραία. Πώς το κάνουμε. Κάτσε να το σκεφτώ λίγο εγώ. Ωραία, όταν έρχεται. Επιστροφή. Jump, όταν έρχεται jump. Τώρα, περιμένετε τώρα που θα έρθει jump. Jump. Οριακό. Οριακό, πέσα οριακό. Στο άλλο που θα γυρίσει πάμε. Ωραία. Jump. Ωραία, jump. Ωραία, πάμε μπροστά. Σώστε το. Έχετε χώρο. Τσίλα. Δώσε. Ωραία, μετά από αυτόν. Πάμε. Γεια σου, εγώ αμύθηκες. Γεια σου, έκανες μαλακία. Σας Μάγισο. κάνω. Απίστευτα πράγματα. Μπρο, τι κλατσάρω εγώ για το Γιασού, ρε. Απλά δεν είναι μπελότσι, εμένα αυτά δεν μ' αρέσουν. Εδώ έχει, απλώς θα κάνετε μάντλα με το φίλε. 1, 2, 3, πάμε. Μάντλ, Γιασού. Εντάξει, το σώσουμε. Δεν ξέρω, δεν το σώσουμε. Πέσα. Nice. Κάμω το Γιασού και την Αφρική ολόκληρη. Μπρο, Γιασού είσαι μπέσα τούβλο. 1, 2, 3, πάμε. Μαλάκες. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία, και στις σκάλες απευθείας. Σκάλες, 1, περιμένετε. 2, εύκολο είναι ρε. 1, 2, 3, πάμε. Let's go. Σου εδώ είναι το πιο δύσκολο πάλι. Θα κάνει όλα να φαίνονται δύσκολα ρε. Μπρο, δεν είναι δύσκολο. Ναι, δεν είναι δύσκολο, αλλά το κάνεις να φαίνεται. Ισχύει, είπε φάκτο μπελότσι μου θα πω. Είδες γεια σου. Τι είδα ρε μπρο, εγώ δεν έκανα κάτι διαφορετικό. Καλά, Έκανες. Ωρε φίλε, θα σπάσω monitor. ωραία. Εδώ τη γαμίσαμε. Το ξέρω. Και πέφτουμε κόλαση. Ωραία. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία, προχωράμε. Σιγά. Πάμε. Ο γεια σου έπεσε. Είναι τούβλο. Είναι τούβλο! Έλα, πάμε, ένα. 1, 2, 3, πάμε. Μπαλά. Το αριστερά προχωράμε, μην ξεχνάτε. Περιμένετε. Το τζάρετε, προχωρήστε αριστερά, θα κάνουμε το jump. Το αριστερά. 1, 2, 3, πάμε. Έπεσα!
Εντάξει, όλα καλά. Όλα Πέρα, καλά. δεξιά, πάμε. Δεξιά, περίμενε. Εντάξει, ήρθα εγώ. Έλα, εντάξει. Μπράβο. Αυτά εκεί ευθεία τα βλέπεις. Τα βλέπεις αυτά που γυρνάνε σε κύκλους, κάτι τετράγωνα τεράστια. Δύο πλατφόρμες. Τι βλέπεις την πλατφόρμα που έρχεται. Είναι τούβλα. Δεν ξέρω, δεν μας Δεν μπορούμε να χωράει. πάμε ούτε σε αυτό. Την είδες στην πλατφόρμα. Ωραία, πάμε. Περίμενα να γυρίσει. Πάμε. Ωραία. Πηδήξτε μία σωστά. Ωραία, πάμε. Nice. Ο Γιασουάργης αλλά το σώθηκε. Να σώσα. Τον έσωσα. Εντάξει, το παίξαμε εμείς ορφέα. Μαλάκα, Είμαστε ορφέα, λίγο ευτυχώς. κλάσσες, Μαλάκα, ευτυχώς που Και εδώ θέλει δεν να είστε πάμε, δύο τούβλα. Πανεύκολα είναι, ρε. Δεν ξέρω γιατί αγχώνεσαι, δεν είναι δύσκολο. Πανεύκολο είναι. Απλώς προχωράμε ευθεία και απλώς το τζάρι. Πες μου πάμε. Έπεσα, εντάξει, το σώσα. Μπελότζι, έπεσες, το σώσες. Έχουμε άγγλ εδώ. Πάμε. Τρέξτε. Nice. Περίμενα να να γίνει. ανεβούμε Απλώς πάνω. είναι εύκολα. Τώρα θα περάσει και θα πάμε να ανεβούμε πάνω του. What the fuck, Δεν εννοούσα αυτό. what the fuck. Θα πέσουμε όλοι άμα δεν... Γεια σου! Κάμω την... Μπρο, εγώ δεν έκανα κάτι, εγώ ανέβηκα. Ναι, τίποτα δεν έκανε. Σου δεν Ανέβηκες μίλησα καν να μόνος σου, πάμε, ρε. ορφέα. Ορφέα δεν Ανέβηκες. είπα καν να πάμε, ρε. Ανέβηκες τελείως μόνος σου ρε και μας πήρες παραμάζωμα. Αυτιστικός. Τι έγινε. Δεν κατάλαβε καν τι εννοούσα, ορφέα. Ορφέα, εσύ κατάλαβες τι εννοούσε. Δεν κατάλαβες ότι έπρεπε να περάσει αυτό για να...